Τώρα μέσα από την καρδιά μου. Να είσαι γερή. Να ζήσεις πολλά χρόνια. Και πάντα απ' όλα να είσαι ευτυχισμένη. Ευχαριστώ, Μανούλα μου, σ' αγαπώ. Εγώ πιο πολύ. Να τα καταστήσεις. Κάθε σου μέρα μία ξεχωριστή γιορτή. Εύχομαι σε σένα πάντα χαρές και γέλια. Να είναι τα χρόνια σου πολλά και να είναι ευτυχισμένη. Χρόνια πολλά σε μια ψυχή γεμάτη καλοσύνη. Που η ζωή μόνο χαρές αξίζει να τη ζήνει. Χρόνια πολλά στην ξεχωριστή μου φίλη. Έλα εδώ, μικρή. Αγαπημένη, εγώ σου εύχομαι πάντα να χαμογελάς. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους. Πάω να κόψω την τούρτα. Μαρθένα να με βοηθήσεις. Ναι, έρχομαι. Λοιπόν, τι θα γίνει, δεν θα χορέψουμε. Πάρτι έχουμε. Βέβαια. Εμπρός. Χορός, τραγούδι. Επιτέλους, ήρθε η ώρα. Η μαμά δεν αφήνει. Κάναμε συμφωνία. Σήμερα όμως είναι ειδική περίπτωση. Είναι τα γενέθλια της αγαπημένης μου ανιψιάς. Αφήστε το καλύτερα. Έλα σου λέω, μην φοβάσαι. Τραγούδι. Ξαδιπλώ στα ταλέντα σας. Όχι βισκάγεται. Βάλε μουσική να παίζει. Δώσε το δικό σου το ρυθμό. Φτιάξε στυλ σ' όλους να αρέσει. Έλα να χορέψεις κι εσύ. Χρόνια σου πολλά, να σε εσύ καλά. Όλες μας ευχές να είναι για σένα, είναι πολλές. Όσα αξίζεις να τα βρεις, με τα όνειρα να ζεις. Γιατί αξίζεις εσύ ό,τι καλύτερο στη γη. Χρόνια σου πολλά, να σε εσύ καλά. Όλες μας ευχές να είναι για σένα, είναι πολλές. Όσα αξίζεις να τα βρεις, με τα όνειρα να ζεις. Γιατί αξίζεις εσύ ό,τι καλύτερο στη γη. Χρόνια σου πολλά, να είσαι εσύ καλά. Όλες μας ευχές να είναι για σένα, είναι πολλές. Όσα αξίζεις να τα βρεις, με τα όνειρα να ζεις. Γιατί αξίζεις εσύ ό,τι καλύτερο στη γη. Τι συμβαίνει εδώ? Τι σχεδιάζουμε, Μάγια. Αυτό συμβαίνει. Ευχόμαστε στην Άννα. Της ευχόμαστε τραγουδιστά. Έλα να χορέψεις κι εσύ. Ποια συμφωνία είχαμε κάνει, Πέτρο, πριν το πάρτι? Εγώ συμφωνίες δεν κάνω. Κάνω όμως εγώ. Και συμφωνίες και ξεκάθαρες εξηγήσεις. Και το έκανα απόλυτα κατανοητό σε όλους σας. Πως δεν θέλω τραγούδια και χορούς εδώ μέσα. Να διασκεδάσουμε. Διασκεδάζετε. Μπράβο. Τι έχω πει εγώ? Ηρέμησε, Μάγια, σε παρακαλώ, μέρα που είναι. Εσύ, μη μιλάς. Θα ορίσεις και ποιος θα μιλάει τώρα. Ναι, ορίζω. Θα ορίσω. Ορίζω ποιος θα μιλήσει και ποιος θα σωπάσει. Σπίτι μου είναι και εγώ κανονίζω, το κατάλαβες? Λοιπόν, ευχαριστούμε για τις ευχές σας. Καλή νύχτα σας. Πω, αγρίεψε. Γιονταρίνα, κανονική. Με τρομάζει. Εγώ φοβάμαι. Πάμε να φύγουμε. Α, τα μάτια της βγάζουν σπίθες. Δεν βγάζουν τα μάτια σπίθες. Αν είναι κάποιες τυπωμένες εκνευρίζεται, τότε βγάζουν. Δεν θα κάτσουμε να τα αναλύσουμε τώρα αυτό. Καληνύχτα. Α, αλήθεια είναι. Θα κάνει φωτιά. Καληνύχτα. Χρόνια σου πολλά και πάλι, αγαπημένη μου φίλη. Να μην στεναχωριέσαι για τίποτα. Σήμερα είναι μια μέρα ξεχωριστή για σένα. Πρέπει να είσαι χαρούμενη. Καληνύχτα και χρόνια πολλά. Θα ξαναγιορτάσουμε τα γενέθλιά σου. Χωρίς θορύβους. Καληνύχτα. Εντάξει, ευχαριστημένη. Γιατί σε μένα δώσες πίκρα. Εγώ σου ετοίμασα τούρτα και εσύ δηλητήριο. Πες μου λοιπόν, ευτυχισμένη? Ήμουν ευτυχισμένη όταν τραγουδήσαμε και χορέψαμε. Ήταν μαγικά. Έπειτα όμως ήρθες εσύ και εξαφάνισες τη μαγική στιγμή. Αχάριστη, πώς τολμάς? Στο δωμάτιο σου γρήγορα, ακούς? Τα είδες και μόνος σου. Φυσικά, την έκπληξη μου την κάνατε εσείς. Είναι η μεγάλη της χαρά. Ποια είναι η μεγάλη της χαρά? Το τραγούδι, ο χορός, η μουσική. Αυτό νομίζεις εσύ? Τι λες, πρόκειται για τη χαρά του παιδιού σου.
από εκείνη όμως. Πρόκειται για ψεύτικη χαρά, ποτέ δεν θα είναι ευτυχισμένη. Στην ώμο θα χτίσει παλάτια, θα περάσει το κύμα και θα της τα διαλύσει. Γι' αυτό κι εσύ δεν πρέπει να την αφήσεις, να τα αφήσεις στην άμμο. Δηλαδή? Γράψεις ένα οδείο, κάτω στο χατήρι. Όχι. Ό,τι άλλο θέλει, μα όχι αυτό. Ξεροκέφαλη, πάντα έτσι σου. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, ούτε την κρίση σου χρειάζομαι, ούτε τις συμβουλές σου. Καληνύχτα. Κάνω τα λόγια. Λυπάμαι. Να αυτά. Όχι. Όχι, δεν γίνεται αυτό, Άννα! Άννα, είπα! Τι συμβαίνει? Τι είναι αυτά? Κι άλλη έκπληξη μου ετοιμάζεται. Ποια, τι έγινε? Αυτά! Δικά μου από παλιά. Τα βρήκα και αμέλησα να τα πετάξω. Τι πράγμα πας να καλύψεις? Νομίζεις πως θα με κοροϊδέψεις? Ηρέμησε και κατέβασε τους τόνους σου. Λέγε, που βρήκε η Άννα αυτά τα σκουπίδια. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις, δεν ξέρεις. Η μαμά, σε παρακαλώ. Α, εμφανίστηκες. Αποκαλύφθηκες. Τι δουλειά είσαι εσύ με αυτά? Πού τα βρήκες? Στο σχολείο μου τα έδωσαν. Σταμάτα, Μάγια. Μην με ξανακουμπήσεις και μην ξανανακατευτείς. Στο σχολείο, τι συμβαίνει στο σχολείο? Εγώ σε στέλνω για να μορφωθείς και εσύ τι κάνεις? Μορφώνομαι, μαμά. Μην με προκαλείς. Και αυτά δεν είναι από το σχολείο. Ετοιμάζεσαι να τραγουδήσεις σε παράσταση? Το θέλω, ναι. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να σε αφήσω. Σταμάτα, Μάγια. Γιατί δεν το βλέπεις? Δώσε της μία ευκαιρία. Είναι δική της η ζωή. Δώσε της θάρρος να καλλιεργήσει την ψυχή της. Είναι σπάνιο το χαρισμά της. Φεύγω. Και δικηγόρους δεν θέλω. Ηρέμησε. Ακούστε να δείτε. Εδώ μέσα θα γίνεται αυτό που λέω και θέλω εγώ. Και θα μ' ακούτε. Τραγούδι τέλος. Νύχτα που πάγωσε τα όνειρά μου, νύχτα που μάτωσε η καρδιά μου. Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό, δεν μου εξηγεί κανείς. Γιατί θέλω να μάθω, γιατί να μην μπορώ κι εγώ να ονειρευτώ. Το τραγούδι αγαπώ, τη μουσική αναζητώ. Άσε με να ζήσω με τραγούδια να μεθύσω.
Αφήστε τα σχόλια και συγκεντρωθείτε. Λοιπόν, πρέπει να οργανωθούμε. Ερώτηση. Ποιοι θα είναι στα φώτα? Κανένας εθελοντής? Μάλιστα. Στον ήχο, ποιοι? Μάλιστα. Κοστούμια? Υποβολέας? Μα όλοι στη σκηνή θέλετε να βρίσκεστε. Αυτά ρε εσύ, εγωιστές. Εμείς είμαστε έτσι. Κοίταξε τον εαυτό σου και εδώ που τα λέμε, γιατί δεν αναλαμβάνεις εσύ? Και το ρόλο μου ποιος θα τον πάρει? Εγώ. Τι μας λες, μπορείς? Δεν μπορεί, εγώ θα το κάνω. Κι εγώ μπορώ. Κι εγώ. Μην ανησυχείτε. Αφήστε το σε μένα. Όλοι θέλετε να μου πάρετε τον ρόλο μου. Θέλετε να μου κλέψετε τις ατάκες και τα τραγούδια μου. Μου ρίχνετε πισόπλατες μασχετιές. Σχεδιάζετε να μου πάρετε τα πάντα μέσα από τα ίδια μου τα χέρια. Όχι. Δεν θα σας αφήσω να πάρω ούτε μισή ατάκα. Ηρέμησε, θα πάθεις τίποτα. Πώς κάνεις έτσι? Άστε που δεν τα λέτε και καλά. Δεν μπορείτε. Δηλαδή μόνο εσύ τα λες καλά. Εσύ είσαι ο μοναδικός, ο πρωταγωνιστής. Και εμείς τι είμαστε, οι κομπάρσοι? Αυτό με το ξαναπείς ούτε για αστείο. Κομπάρσι. Δεν υπάρχουν κομπάρσι στο έργο μας. Είσαστε όλοι σας ξεχωριστοί. Το έργο δεν λέγεται η μαγεία της μουσικής. Ναι. Τότε κι εγώ είμαι ο μαγικός πρωταγωνιστής. Είσαι και μετριόφιλο. Καλώς ήρθατε, δάσκαλε. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι που ήρθες και θα μας βοηθήσεις και με το στήσιμο και με τα λόγια. Με μεγάλη μου χαρά. Άλλωστε έχω εσένα και αυτό. Τη μελλοντική καθηγήτρια της σχολής. Αυτή η παράσταση θα είναι η εργασία για το πτυχίο σου. Καλώς το κορίτσι μας. Παίρνα μέσα, Άννα. Μα... Παίρνα. Εντάξει, μόνο για να σας ακούσω. Όμως μην το πείτε στη μητέρα μου. Γιατί, ποιος της μιλάει? Τολμάει κανείς, ούτε για καλημέρα πλέον. Εγώ δεν τη φοβάμαι. Ούτε εγώ. Παιδιά, θυμάστε τι έγινε στα γενέθλια? Η μαμά με ανακάλυψε και μου απαγόρευσε να ασχοληθώ με τη μουσική. Δεν είναι δυνατόν. Το αγαπάς, ζεις γι' αυτό. Μην το εγκαταλείψεις. Μην είναι δυνατή. Μην εγκαταλείπεις, μην είναι δυνατή. Μην εγκαταλείπεις, κρατήσου σταθερή. Άνοιξε το δρόμο, κάνε την αρχή. Μην εγκαταλείπεις, ζήσε τη ζωή. Εγώ θα σε βοηθήσω, μαζί σου θα κρατήσω τη ψυχή σου τη λατρεία, με τραγούδια της μαγείας. Αυτή λοιπόν η λατρεία θα δώσει τόση αξία στο κλειδί της ευτυχίας, με τραγούδια της μαγείας. Αυτή λοιπόν η λατρεία θα δώσει τόση αξία στο κλειδί της ευτυχίας, με τραγούδια της μαγείας. Κάντε ό,τι κάνω. Ζήσε τη ζωή που σου αρέσει, κάνε μια νέα αρχή. Μην αφήσεις την ψυχή άλλη μια φορά να χαθεί. Κάνε αυτό που αγαπάς, όμορφα τη ζωή να περνάς. Φτιάξε δρόμο μόνος σου, χτίσε σκαλοπάτια, όνειρα γεμάτα. Φτιάξε δρόμο μόνος σου, χτίζε σκαλοπάτια, όνειρα γεμάτα. Θέλω να ζω, να τραγουδώ τη μουσική, ψάχνω να βρω κι όμως μπορώ να κρατηθώ και να ονειρευτώ. Τίποτα δεν θα συμβεί αν πρώτα δεν ονειρευτείς. Τα όνειρά σου θα πετύχεις και στο παραμύθι σου θα ζήσεις. Τα όνειρά σου θα πετύχεις και στο παραμύθι σου θα ζήσεις. Θέλω να ζω, να τραγουδώ τη μουσική, ψάχνω να βρω κι όμως μπορώ να κρατηθώ και να ονειρευτώ.
τίποτα δεν θα συμβεί αν πρώτα δεν ονειρευτείς. Τα όνειρά σου θα πετύχεις και στο παραμύθι σου θα ζήσεις. Τα όνειρά σου θα πετύχεις και στο παραμύθι σου θα ζήσεις. Είσαι φοβερή. Μπράβο σου, κορίτσι μου. Πρέπει να συμμετέχεις, έστω και κρυφά. Φοβάμαι. Λοιπόν, πηγαίνετε για διάλειμμα τώρα. Μίλησέ μου, Άννα. Δεν χρειάζεται, γνωρίζεις τι θέλω. Αλλά δεν μπορώ να την πληγώσω. Και θέλεις να πληγώσεις τον ίδιο στον εαυτό. Μίλησέ μου, σε παρακαλώ. Ναι, Άννα, μίλησέ μας. Είμαστε εδώ για να σε ακούσουμε. Είναι η στιγμή που περίμενα να μου μιλήσεις γι' αυτό. Θέλω να μάθω τι σκέφτεσαι, τι ζητάς. Ήρθε η ώρα που σίγουρα είναι για μας η σωστή. Πες μου λοιπόν πως αισθάνεσαι, τι ζητάς. Αυτό που ζητώ, το μόνο που ποθώ, εκείνο που αγαπώ στη ζωή. Αυτό που ζητώ, το μόνο ακριβό, είναι η μουσική. Αυτό που ζητώ, το μόνο που ποθώ, εκείνο που αγαπώ στη ζωή. Αυτό που ζητώ, το μόνο ακριβό, είναι η μουσική. La pomme de terre. La pomme de terre. La surprise. La surprise. Τέλεια. Να τα κορίτσια μου. Μάθημα γαλλικών, Εγώ θέλω να ξέρετε, έχω ιδιαίτερη σχέση με τα γαλλικά. Μπράβο, Φιέ. Ναι, έχω δει ολόκληρη όνειρο στα γαλλικά. Ναι. Ναι, αλλά δεν κατάλαβα τίποτα. Έλα, Άννα. Πες το μόνη σου. La surprise. Τέλεια. Η πρίζα, αυτό φαίνεται. Ποια μπρίζα, παιδί μου. Η έκπληξη είναι, θα μας αφήσεις. Είσαι σαχλός και ανώριμος. Ναι. Ναι. Έλα, Άννα. Πάμε πάλι. La surprise. La surprise. Εξαιρετικά. Εσύ μικρή μάθαινες γαλλικά. Εγώ τι έκανα. Θες να σου πω. Γυμναστική, αθλήματα. Κι εγώ γυμναζόμουν. Αλλά γαλλικά έμαθα. Ναι, αλλά εσύ δεν έφταξες το σώμα το δικό μου. Και ευγνωμονώ το Θεό γι' αυτό. Ποποτή ανεγκέφαλος. Ο πατέρας έλεγε πως ήσουν ανεπίδεκτος μαθήσεως, αλλά εσύ... Εγώ ανεπίδεκτος. Εγώ το πιάνω στον αέρα. Τι, επειδή ξέρεις ξένες γλώσσες, πιστεύεις ότι κάνεις κάτι. Σιγά. Θα μας αφήσεις. Πάμε, Άννα. Le chapeau. Le chapeau. Μπράβο. Μπα, λες και μπράβο. Εμείς όταν κάναμε κάτι σωστά και τα είχαμε όλα στην εντέλεια, το μόνο που έλεγες ήταν ένα Σταμάτα, φλίαρε. μαστήρι. Πάλι. Α, δεν θα κάνουμε μάθημα σήμερα. Να το, πάλι εκνευρίζεσαι. Εγώ εκνευρίζομαι. Εγώ είμαι ήρεμη, υπομονετική, γαλήνια. Έλα, αδερφέ μου, κάθισε. Μεγάλη μας χαρά να παρακολουθήσεις το μάθημα. Να σου βάλω και το μαξιλαράκι στην πλατούλα σου, να μην μου κουράζεσαι. Που θα με πεις εμένα αυστηρή.
Πρωτού αρχίσουμε, θέλω να ξέρετε ότι εγώ, μέσα σε ένα 10λεπτο μάθημα, μπορώ να μάθω τι εσείς ξέρετε μέσα σε 10 ολόκληρα μαθήματα. Ναι. Άννα, με συγχωρείς λίγο, παιδί μου, Έλα, αδερφέ μου, πάμε. Πες τη φράση «Le mi boucaillon». Le mi boucaillon. Le mi boucaillon. Le mi boucaillon. Εξαιρετικό. Ευχαριστώ. Άλλο. Κρασί βαριόν. Κρασί βαρελιόν. Και σκυλιά. Και σκυλιά. Ζέσε και σε ξεμπούς. Ζέσε και μπος. Εσύ χάνεσαι. Στα έλεγα εγώ. Τελικά ο πατέρας χάνηκε. Σε ευχαριστώ, αδερφούλα μου. Δεν είσαι ανεπίδεκτος μαθήσεων. Σωστό. Είσαι εντελώς άσχετος και ανίδεος. Μα εγώ τι μου έλεγες έλεγα. Το μόνο που κατάφερες να πεις είναι να βάλεις δελές σε μπολ. Δεν φταίω, εγώ μου τα λες λάθος. Φεύγω, συγχύστηκα. Δεν πειράζει, θα κάνω εγώ μάθημα στη μικρή. Όχι, μαμά, περίμενε. Γαλλικά. Αυτή η κοπέλα γερμανικά θα έπρεπε να έχει μάθει. Ο ίδιος ο Χίτλερ είναι. Ich habe dir eine 1000-mal gesagt, dass du nicht übertreiben sollst. Σου έχω πει, ότι δεν πρέπει να υπερβάλλεις. Τι ήθελα και το είπα. Να σου κάνω μια ερώτηση. Όχι. Θεωρείς τον εαυτό σου επιτυχημένο? Τι ερώτηση είναι αυτή? Απλή ερώτηση που περιμένει μια απλή απάντηση. Και γιατί να απαντήσω σε σένα, έναν απλό άνθρωπο? Ναι. Θεωρώ τον εαυτό μου επιτυχημένο. Άκου λοιπόν μια απλή θεωρία από έναν απλό άνθρωπο σαν και εμένα. Επιτυχία είναι να σ' αρέσει αυτό σου. Αυτό που κάνεις και ο τρόπος που το κάνεις. Πού το πας? Δεν είσαι κουτί, ξέρεις πολύ καλά. Σε ξέρω καλά, τόσα χρόνια μαζί. Δεν μπορείς να μου πληθείς, σε παρακαλώ να μου ανοιχτείς. Τα ξέρεις όλα από πριν, δεν με καταλαβαίνεις. Ούτε καν εσύ. Γιατί τέτοιο πείσμα, γιατί τόση οργή, τι σου φταίει η μουσική. Γνωρίζω πως θα πληγωθεί, δεν μου φταίει η μουσική. Άφησε την να στο πει. Είναι δύσκολος ο χώρος, έχει αντιζηλίες, ανταγωνισμό. Δεν μπορώ να τη βοηθήσω εγώ. Άφησε την να προσπαθήσει. Και αν πληγωθεί? Ό,τι και να κάνει θα πληγωθεί. Η ζωή είναι σκληρή. Όχι, πα, όχι. Και εσύ πιο σκληρή, απότομη, απεσιόδοξη, άδικη. Πρόσεξε πώς μου μιλάς. Μην με αναγκάσεις να σου θυμίσω τη θέση σου εδώ μέσα. Αυτό το κάνεις καθημερινά με την απότομη και προσβλητική στάση σου. Ότι στερήθηκες εσύ στη ζωή σου, θέλεις να το συνεχίσεις και ότι είσαι το παιδί. Δεν πήρες το μαθημά σου. Τολμάς, φύγε να μην σε βλέπω. Έτσι, να φύγω. Όταν κάτι δεν σ' αρέσει ή δεν σε συμφέρει ή φοβάσαι, αποφεύγεις να με αντιμετωπίσεις. Εσένα, γιατί πια είσαι, πια νομίζεις όπως είσαι. Πολύ αέρα έχεις πάρει και πρέπει να σου κοπεί. Δεν θα σου δώσω εξηγήσεις τι θα κάνω με το παιδί μου. Δεν σου χρωστάω τίποτα. Δεν σου οφείλω τίποτα. Ακάριστη! Αλλά από μικρή έτσι ήσουν τύραννος! Τύραννος! Εγώ τύραννος! Έτσι δεν σε αποκαλούσαν όλοι. Από μικρό κοριτσάκι που σου έλεγαν «Αχ, μπήκε ο τύραννος! Ποιος ακούει την κρίνια της τώρα! Αλλήμονό μας!» Σε φοβόμασταν, τρέμαμε. Μας κοιτούσες με αυτά τα μεγάλα εκφοβιστικά μάτια σου. Μας μιλούσες με αυτή την άγρια δυνατή φωνή σου. Μα πού τα βλέπεις όλα αυτά, εγώ φωνάζω, εγώ κοιτάζω αγριά!
Τελικά όμως, ένωσαν ένας επαναστάτης, ο αρχηγός όλων μας, ένα ελεύθερο και δυναμικό πλάσμα. Εγκατέλειψες το όνειρό σου να γίνεις μια σπουδαία πιανίστας και άκουσες τον πατέρα που επέμενε να γίνεις αρχιτέκτονας. Γιατί δεν αφήνεις το παιδί σου να κάνει αυτό που δεν έκανες εσύ? Μα δεν καταλαβαίνεις, δεν είναι το κύκλο μας. Δεν αρμόζει μια απλή μουσικό στην κοινωνική μας τάξη. Η οικογένειά μας έχει ένα όνομα, μια αξία. Και ναι, θα συνεχίσω αυτά που ήθελε ο πατέρας. Δεν θα ρίξουμε το επίπεδό μας. Γιόλου αστεία αυτή η τρομοκρατία, την ξέρω όμως καλά. Ψυχή αγνή, καλή καρδιά, μπορεί να φαίνεται σκληρή, θα αλλάξει γνώμη στη στιγμή, με μητρική αγάπη αληθινή. Είναι έτοιμη, Άννα? Δεν ξέρω. Μήπως θα το ξανασκεφτούμε, δεν είναι σωστό. Σταμάτα πια να την τρέμεις. Σήμερα είναι η ευκαιρία. Η μάγια βγαίνει έξω. Δεν την τρέμω, τη σέβομαι. Και ξέρεις πολύ καλά ότι δεν είμαι από αυτές που φοβούνται. Έχει αργήσει. Έλα, επιτέλους. Έτοιμη με έχει με τόσο ενθουσιασμένη. 2 μήνες περιμένω αυτή τη στιγμή. Αυτή η μουσική παράσταση ήταν το όνειρό μου. Θέλω να την απολαύσω. Μα πρόκειται και ένα από τα πιο ωραία musical. Είναι δυνατόν να το χάσουμε? Αν σας καταλάβει η μάγια, θα χάσετε σίγουρα κάτι. Μην τη φοβίζεις και μην είσαι δειλή. Σε παρακαλώ, βρες μια δικαιολογία και κάλυψέ μας. Εγώ δεν κοροϊδεύω κανένα. Δεν μου πάει. Θα μας καλύψεις? Όχι, όχι, μη με μπλέκετε εμένα. Φοβάσαι, Μάρθα? Όχι. Φοβάσαι? Σου είπα όχι, μη με νευριάζεις. Και να ξέρετε, δεν θα σας καλύψω. Το τονίζω και στους δύο. Δεν θα πείσω εγώ τη μάγια στην άγνοια. Θα της τα πω όλα. Μα τι συμβαίνει? Καλώς ήρθες. Για πού ετοιμάζεστε? Έχουμε κανονίσει τίποτα και δεν το θυμάμαι. Δεν θυμάσαι. Δεν σου είπαμε για την ταινία. Ποια ταινία? Δεν θυμάμαι να μου είπατε κάτι. Εμείς το λέγαμε συνέχεια. Μα πού είχες στο μυαλό σου? Ποια ταινία, παιδί μου, τίτλος, υπόθεση? Ο θρύλος του καράτε. Καράτε. Τώρα. Και από πότε ενδιαφέρεστε στις δύο ταινίες με τέτοιο περιεχόμενο? Ξέρεις, πάντα ήμασταν των πολεμικών τεχνών. Πέτρο, τι κάνεις, τρελάθηκες? Καράτε! Θα ερχόμουν, αλλά έχω να βγω έξω και δεν είμαι και πολύ λάτρης του είδους. Ωραία, φεύγουμε. Ναι. Έλα εδώ, μικρή. Δεν θα με χαιρετήσεις? Έχεις κάτι να μου πεις? Σ' αγαπώ. Πιο πολύ. Πάμε, θα αργήσουμε στην ταινία. Πω πω, καράτε που θα δούμε. Σταμάτα την προχώρηση, θα τις κάψεις.
σου, Άννα. Πρέπει να εξασκήσει. Μα φυσικά. Άμα το αφήσει, θα την αφήσει κι αυτό. Κι εγώ πρέπει να κάνω εξάσκηση, αλλά αγχώνομαι όταν με κοιτούν. Ειδικά ο Πέτρος. Ο χώρος που διαλέξεις λοιπόν είναι δύσκολος. Χρειάζεται κόπο, να αρχίσεις συντρότα, υπομονή και αγάπη για αυτό που κάνεις. Και εσύ τα έχεις όλα αυτά. Αυτή η περίοδος είναι η πιο σημαντική. Το ξέρω. Και σε ευχαριστώ πολύ που είσαι δίπλα μου και με βοηθάς. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να σε βοηθήσω. Τότε ας κάνουμε πρόμο με το τραγούδι. Θα φύγεις όμως αγχώνεται. Όχι, το κάτσε εδώ. Θα το παρακολουθήσω. Εντάξει. Είναι δύσκολος ο δρόμος της ευτυχίας. Όμως εγώ θα έχω μια πορεία για να πετύχω. Ξέρω πως πρώτα θα αποτύχω, όμως πάλι θα σηκωθώ και θα πιαστώ απ' το όνειρο. Τα όνειρα αξίζουν, οι θλίψεις θα τις σβήσουν. Μην τα παρατήσεις, φτάσε στο σκοπό σου. Ζήσε το όνειρό σου. Τα όνειρα αξίζουν, τη θλίψη θα τη σβήσουν. Μην τα παρατήσεις, φτάσε στο σκοπό σου. Ζήσε το όνειρό σου. Τα όνειρα αξίζουν, τη θλίψη θα τη σβήσουν. Μην τα παρατήσεις, φτάσε στο σκοπό σου. Ζήσε το όνειρό σου. Το τραγούδι μας θα το κάνουμε πρόβα καθόλου. Αν μας αφήσεις να ακουστούμε. Καλά σου λέει. Τι θέλετε να πείτε? Ότι εγώ τραγουδάω δυνατά για να καλύψω σας και να μην ακουστείτε? Ναι, αφού εσείς ζήτησες από το μαέστρο να αλλάξει την τονικότητα του κομματιού για να ταιριάζει καλύτερα στη φωνή σου. Ψέμα, μαέστρο, είπα εγώ κάτι τέτοιο. Μαέστρο, μίλα. Εγώ δεν έχω ιδέα. Επιβεβαιώνεται. Λοιπόν, ακούστε να δείτε, γιατί αν πάμε να κάνουμε, γιατί αν δεν είστε συνεργάσιμοι θα σας το βγάλω. Εμείς που δεν μπορούμε χωριστά. Μα πόσο υπέροχη φωνή έχεις. Και εμένα, πόσο με εμπνέεις. Μ' αρέσει να τραγουδώ μαζί σου. Άντε, πάμε παιδιά. Πιο ψεύτικο δεν γίνεται. Μα πες μου, τόσο πολύ σου αρέσει να ονειρεύεσαι? Πολύ. Γιατί? Στο όνειρο θα βρω αυτό που αναζητώ. Μόνο εκεί θα βρεθώ. Το κόσμο μου να βρω. Άσε με να κοιμηθώ για να μπορώ να ονειρευτώ. Στον ύπνο σου όμως δεν θα βρεις μια αγκαλιά για να πιαστείς. Τα όνειρα τα ζωντανά είναι τα αληθινά. Δώσε μου το χέρι και πιάσε με σφιχτά. Πάλεψε για όνειρα αληθινά. Δώσε μου το χέρι και πιάσε με σφιχτά. Πάλεψε για όνειρα αληθινά.
Πρέπει να της μιλήσω. Να καταλάβει. Θα την πάρω με το καλό. Έτσι, μπράβο, μην την αποπάρεις. Δώσε της άρρωσης να σου μιλήσει. Ξέρω. Ναι, βέβαια, το είδαμε. Κάνε την να νιώσει άνετα, να σου ανοιχτεί. Πολλά είπες. Μέσα τώρα. Θα πάω όταν θέλω. Τώρα θέλω. Πάω. Ο Πέτρος μου είπε πως με φώναξες. Ναι, Άννα. Κάθισε, σε παρακαλώ. Εσύ πολύ στριφογυρίζεις. Θέλουμε να συζητήσουμε. Εγώ σας ενοχλώ. Λέξη δεν έβγαλα κι ούτε θα βγάλω. Κάνεις θόρυβο και με ενοχλεί η παρουσία σου στο δωμάτιο. Α, καθαρίζω, ξεσκονίζω. Τι άλλο θέλετε εδώ μέσα. Δούλα με έχετε καταντήσει. Άσε που δεν προσέχετε καθόλου. Από εδώ και από εκεί τα πετάτε όλα. Θα μπορούσες, σε παρακαλώ, αν έχεις την ευγενή καλοσύνη, να πας μέσα και όταν τελειώσουμε να έρθεις με την ησυχία σου να συνεχίσεις τις δουλειές σου. Όχι, δεν μπορώ. Μέσα! Εμένα μη με διατάσεις. Αλλά αφού είσαι τόσο γλυκιά και τα ζητάς τόσο, μα τόσο ευγενικά, θα σου κάνω το χατήρι και θα πάω. Έφυγα. Και τώρα οι δυο μας, όπως παλιά. Δεν θέλω να είμαστε τσακωμένες. Θα μου κάνεις μια αγκαλιά. Πώς θα μπορούσα να με σου κάνω, αφού είσαι η μανούλα μου και σ' αγαπώ. Εγώ πιο πολύ. Το τρυφερό, το γλυκό μου κοριτσάκι. Έχεις ιδέα πόσο σε λατρεύω. Αναγκάστηκα που σου φώναξα. Το ξέρεις πως έκλαιγα. Κρυφά. Γιατί δεν θέλω να με βλέπουν και να με λυπούνται. Εσένα δεν σε λυπούνται, μαμά. Μου σε θαυμάζω. Είσαι έξυπνη, δημιουργική, μιλάς όμορφα. Και να ξέρεις, έχω σε είδα να πας. Και σ' αγαπώ πιο πολύ τώρα. Και αφού με αγαπάς, γιατί με στενοχωρείς. Δεν έχουμε πει κάποια πράγματα. Δεν έχουμε συμφωνήσει. Εμένα όμως, αυτά που με απαγορεύεις με κάνουν πραγματικά ευτυχισμένη. Και αν με αγαπάς και με λατρεύεις όπως λες, δεν θα με εμποδίσεις. Αρχίσαμε πάλι. Γι' αυτό μ' αγκάλιασες. Θέατρο μου έπαιζες. Τι λες, μαμά. Σου λέω απλά πως θέλω να κάνω μουσική. Να τραγουδήσω, να μάθω κάποιο όργανο. Και να ακολουθήσεις το επάγγελμα του καλλιτέχνη. Να γίνεις μουσικός. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Λοιπόν, για να τελειώνουμε και να το ξεκαθαρίσουμε για τελευταία φορά. Λοιπόν, τι θα πω. Συζήτηση δεν σηκώνω. Τη μάνα σου θα υπακούσεις. Αυτό είναι το σωστό. Σωστό για σένα. Ακριβώς. Αυτό που είναι για σένα είναι και για μένα. Σκέψου το λοιπόν. Το καλό σου θέλω εγώ. Εσένα σ' αρέσει να ζωγραφίζεις, εμένα μ' αρέσει να τραγουδώ. Πες μου λοιπόν ποιο είναι το σωστό. Το σωστό, το σωστό, το σωστό είναι ότι